Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Συγγνώμη για την αναστάτωση που προκάλεσα. Πάντα. Δηλαδή. Έχει δίκιο, κυρία Γείτονα. Αυτό που θα δείτε τώρα είναι ένα case study, πρακτικά, σε μια νόσο σπάνια και ακριβή, με ακριβές θεραπείες, όπως το μελάνομα. Από τη μεριά μου, θα επιχειρήσω να το πιάσω με τους αριθμούς. Αργότερα η κυρία Γκόγκα, που νομίζω ότι είναι ο ειδήμων στο θέμα, θα σας πει και περισσότερα πράγματα εν το βάθη στη νόσο. Μιλάμε για ένα από τους πιο συχνούς καρκίνους διεθνώς για το μελάνομα. Περίπου κάθε χρόνο έχουμε 200.000 νέες περιπτώσεις, εκ των οποίων 80% στον ανεπτυγμένο κόσμο, κυρίως δηλαδή μιλάμε για τη Βόρεια Αμερική, την Ευρώπη και κάτω στην Οκεανία. Πάνω κάτω τα ίδια είναι όσον αφορά άντρες και γυναίκες. Κάποιες μελέτες δίνουν λίγο παραπάνω στην επίπτωση στις γυναίκες, αλλά αυτό το οποίο επηρεάζει είναι όχι το φύλο, αλλά ο χρωματισμός του δέρματος. Όσο πιο σκούρο είναι ένα δέρμα, τόσο μικρότερες είναι οι πιθανότητες να πάθει κάποιος μελάνομα και βεβαίως οι κλιματολογικές συνθήκες οι οποίες έχουν μέγιστη επίδραση. Και να σας το αποδείξω αυτό, στην Αυστραλία, τη χώρα με την υψηλότερη επίπτωση και πολλασμό του νοσήματος παγκοσμίως, η πιθανότητα εμφάνισης σε χρονικό ορίζοντα προσδοκίμου πιάνει περίπου το 6% στους άνδρες και 4% στις γυναίκες, πάρα πολύ απλά γιατί η χώρα αυτή έχει τη μεγαλύτερη ηλιοφάνεια από όλο τον υπόλοιπο κόσμο και κατοίκους εκμετανάστευσης με πάρα πολύ λευκό δέρμα. Έτσι λοιπόν το μελάνομα είναι ο τρίτος συχνότερος καρκίνος στην Οκεανία, πάρα πολύ ψηλά, πέμπτος συχνότερος στη ΣΥΠΑ και έκτος ως 8ος, ανάλογα κοιτάτε άνδρες ή γυναίκες στην Ευρώπη. Μια ματιά έτσι στα επιδημιολογικά δεδομένα, όσο πιο σκούρο είναι το χρώμα σε κάθε ήπειρο, τόσο πιο βαριά είναι τα πράγματα. Βλέπετε εδώ χαρακτηριστικά τη Βόρεια Αμερική, την Οκεανία και εδώ την Ευρώπη. Η Ελλάδα είναι κάπου εδώ, είναι λίγο λιγότερα τα κρούσματα. Το σημαντικό είναι ότι αυξάνει πάρα πολύ η επίπτωση. Από το 1 στα 73, που είναι πλέον η επίπτωση στο μελάνομα, φτάσαμε στο 1,73 από το 1 στα 1500 πριν από 30 χρόνια περίπου. Έτσι λοιπόν, κάθε χρόνο έχουμε μια πάθηση η οποία τραβάει ένα πολύ μεγάλο φορτίο νοσηρότητας, 210.000 περιπτώσεις, λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, 65.000 θάνατοι και 700 περίπου χιλιάδες χρόνια ντάλι, χρόνια δηλαδή σταθμισμένα για την ανικανότητα, δηλαδή επίπτωση και στην νοσηρότητα και στην θνησιμότητα. Και αυτό που σας έλεγα πριν είναι ότι η επίπτωση αυξάνει σταθερά τα τελευταία έτη. Απλά να σας δώσω και τα νούμερα από το Ηνωμένο Βασίλειο, από τον Άις όπως τα δίνει, από 2,5 λοιπόν ανά 100.000 που ήταν το 1975, στα 14,6 ανά 100.000 το 7. Πού είναι τα πράγματα στην Ελλάδα? Η Ελλάδα είναι μια χώρα μέτριο προς χαμηλού ρίσκου για το μελάνομα, παρόλο που βρίσκεται σε μια ζώνη με μεγάλη ηλιοφάνεια. Τουλάχιστον τα επιδημιολογικά που έχω εδώ, δεν ξέρω αν η κυρία Γκόγκα έχει κάτι καλύτερο και πιο καινούριο να μας πει, είναι περίπου 3 με 4 στα 100.000, δηλαδή μιλάμε για περίπου 360 περιστατικά καινούρια κάθε χρόνο στην Ελλάδα. Όσον αφορά τη χρήση των νοσοκομιακών υπηρεσιών, το μελάνομα ενδεχομένως και λόγω χαμηλού επιπολασμού είναι η 27η συχνότερη αιτία εισαγωγής στο νοσοκομείο μεταξύ όλων των καρκίνων, όπως τουλάχιστον τα δείχνει η Εθνική Στατιστική Υπηρεσία. Εδώ τα βλέπετε σορταρισμένα αναεξετώντας ασθενείς, περίπου 1.608 εξετώντας ασθενείς ανά έτος με μελάνομα στην Ελλάδα. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος μπορεί να πάει και 3 και 4 φορές, έτσι, φυσικά, στο νοσοκομείο. Μετράει ασθενείς κατά περιπτώσεις νοσηλείας, όχι κατά κεφαλή. Τώρα, το πρόβλημα με το μελάνομα είναι ότι είναι πάρα πολύ επιθετική νόσος. Νομίζω ότι έτσι όπως τα έχω διαβάσει, δηλαδή, είναι η καλύτερη νόσος αν την πιάσεις νωρίς και η χειρότερη αν την πιάσεις αργά. Γιατί όταν είναι στο πρώιμο στάδιο, η επιβίωση είναι 95 περίπου η πενταετής. Μια καινούργια μελέτη που διάβασα χθες έλεγε περίπου 99. Ενώ στο προχωρημένο στάδιο δεν αφήνει και πάρα πολλά περιθώρια. Αν έχει κάνει μετάσταση, η πιθανότητα επιβίωσης άνω των 2 ετών, τουλάχιστον με νούμερα του 2010 νομίζω είναι αυτά, είναι κάτω του 5%. Και εδώ έτσι βλέπετε αυτό λίγο πιο γλαφυρά με ένα γράφημα. Εδώ είναι τα στάδια του όγκου για το μελάνομα, όπως στατιοποιούνται από τη διεθνή κοινότητα των ανθρώπων που ασχολούνται με αυτό. Και εδώ την δεκαετή επιβίωση, αναλόγως σε ποιο στάδιο βρίσκεται ο ασθενής. Όσο πιο κάτω, τόσο χειρότερη η νόσος και προφανώς και τόσο μικρότερη η επιβίωση. Άρα λοιπόν αυτό έχει οδηγήσει σε έναν αρκετά μικρό επιπολασμό ασθενών με μεταστατικό μελάνομα, δηλαδή με προχωρημένη νόσο. Πάρα πολύ απλά γιατί οι ασθενείς, τουλάχιστον με τα τρέχοντα μέσα θεραπείας, δεν προλαβαίνουν. Έτσι λοιπόν η επίπτωση του μελανόματος σταδίου 4, που είναι το πιο βαρύ στάδιο της νόσου, με μια προχωρημένη νόσο με μακρινές μεταστάσεις, είναι περίπου 0,13 έως 0,4 ανά 100.000 πληθυσμού στο Ηνωμένο Βασίλειο ή 7,4% των ασθενών, όλων των ασθενών, όπως μετρήθηκε στη Γαλλία.
Πού μπορεί να πάει η νόσος, είμαι σίγουρος ότι θα μας πει η κυρία Γκόγκα αρκετά πράγματα από αυτά. Κυρίως μπορεί να πάει στους λεμφαδένες, μπορεί να πάει στον εγκέφαλο, μπορεί να πάει στους πνεύμονες. Και επιφέροντας προφανώς πολύ μεγάλη νοσηρότητα. Τώρα, στο μελάνομα, όπως και στην πλειονότητα των καρκίνων και γενικότερα των νοσημάτων, αυτό που επηρεάζει πάρα πολύ τη δαπάνη, γιατί οικονομικά θα μιλήσουμε από εδώ και στο εξής, είναι η σταδιοποίηση της νόσου, η εξέλιξη της νόσου. Χαρακτηριστικά, το μελάνομα όταν έρχεται νωρίς είναι μια νόσος σχετικά φθηνή. Στον Καναδά προσπαθήσαν να μετρήσουν ποιο είναι το μέσο κόστος ανά ασθενή για το πρώτο έτος από τη διάγνωση για 21 καρκίνους και το μελάνομα ήταν 21ο, ήταν ο τελευταίος καρκίνος. Γιατί πάρα πολύ απλά όταν είναι νωρίς, αυτό που αρκεί είναι μια χειρουργική εκτομή, δεν ξέρω αν δίνεται και προφυλακτική θεραπεία και το θέμα τελειώνει εκεί. Όταν όμως η νόσος προχωράει, τα πράγματα γίνονται πολύ πιο δύσκολα και στο οικονομικό κομμάτι, καθώς η μέση μηνιαία δαπάνη, όπως μετρήθηκε πρόπερση στην Αμερική για το μελάνομα, ανά μήνα ήταν $2.000 για τους 4 πρώτους μήνες, αλλά $4.000 για τους τελευταίους 6. Αυτό το οποίο επιδρά πάρα πολύ και στο κόστος της νόσου είναι η μετάσταση. Έχουμε μια μελέτη ασθενών μαρτύρων από την Αμερική το 2009, αν δεν κάνω λάθος, η οποία λέει ότι η αναμήνα κατανάλωση υπηρεσιών υγείας σε ασθενείς με μετάσταση και χωρίς μετάσταση ήταν από τριπλάσια σε αυτούς με μετάσταση έως και 12 φορές πάνω. Και αντίστοιχα δεδομένα έχουμε για το στάδιο 3 και 4, για τα πιο προχωρημένα δηλαδή στάδια της νόσου, όπου όταν κάποιος ασθενής μεταπηδούσε από το στάδιο 4 σε σχέση με το στάδιο 3, η αύξηση της δαπάνης ήταν περίπου κατά $15.000 το χρόνο. Προφανώς, μια νόσος η οποία είναι τόσο επιθετική και συμβαίνει και σε σχετικά μικρές ηλικίες, έχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι δαπάνης, το οποίο οφείλεται σε απολεσθή κοινωνική παραγωγικότητα. Δηλαδή, τα αγαθά που χάνει η κοινωνία λόγω του ότι ένας πάσχων θα χάσει πάρα πολύ νωρίς τη ζωή του ή στην καλύτερη περίπτωση θα αποταρρυφθεί την παραγωγική διαδικασία. Εγώ απλά να σας δείξω αυτό είναι το πιο χαρακτηριστικό από όλα. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να σας πω κάτι άλλο γι' αυτό. Να σας πω απλά ότι η μέση απώλεια σε σχέση με το προσδόκιμο το μελάνομα είναι 23,2 χρόνια, όπως σε μια πολύ πρόσφατη δημοσίευση, που βλέπετε 30 Νοεμβρίου ουσιαστικά ήρθε αυτό, είναι 23,2 χρόνια για το μελάνομα η μέση απώλεια σε σχέση με το προσδόκιμο και για όλους τους άλλους καρκίνους, και μάλιστα έχει παραμείνει σταθερό για τα τελευταία 3 χρόνια, δηλαδή οι όποιες θεραπευτικές εξελίξεις υπήρξαν δεν βοήθησαν σε κάτι σε αυτό, ενώ για τους άλλους καρκίνους είναι περίπου 17. Άρα λοιπόν κατά πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Αυτό έχει οδηγήσει στο γεγονός να χάνονται περίπου $3,5 δισεκατομμύρια, λένε στην Αμερική, από το μελάνομα σε όρους παραγωγικότητας ή περίπου $400.000 ανά ασθενή, το οποίο είναι προφανώς η παρούσα αξία των μελλοντικών εισοδημάτων που θα παρήγαγε στην κοινωνία. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι στο πώς επηρεάζεται η δαπάνη για την νόσο αυτή έχει να κάνει με το πώς διαχειρίζεται και την νόσο αυτή το σύστημα υγείας. Έτσι, λοιπόν, δηλαδή, τι γίνεται στον ασθενή κατά την πορεία της νόσου. Έτσι, λοιπόν, στα δεδομένα από την Αυστραλία, αυτό που βλέπουμε κυρίως και νομίζω ότι είναι και το λογικό και θα μας το επιβεβαιώσει η κυρία Γκόγκα είναι χειρουργική εκτομή στο σύνολο των ασθενών με εντοπισμένη νόσο. Παρακάτω, τα πράγματα που είναι λίγο πιο δύσκολα γίνεται στο 73,1% των μεταστατικών, ενώ σε ασθενείς με μεταστατική νόσο, όπως λέγανε στην Αυστραλία το 2009 με δεδομένα από εκεί, η πρώτη γραμμή θεραπείας ήταν κυρίως δακαρβαζίνη ή φωτεμουστίνη με αναμενόμενη επιβίωση 7 ως 9 μήνες, ενώ επί αποτυχίας αυτών η πιο συχνή θεραπεία δεύτερης γραμμής ήταν η φωτεμουστίνη με αναμενόμενη επιβίωση μόλις 3 ως 6 μήνες. Πάρα πολλά δεδομένα έχουμε και από αμερικάνικα κέντρα υγείας. Το 2010 δεν έχει, νομίζω, νόημα να αρχίσω να λέω τι δίνεται στους ασθενείς σε εκατοστιαία βάση για όλα αυτά τα φάρμακα. Αυτό το οποίο έχει σημασία και στο οποίο κατέληξαν οι ερευνητές είναι ότι 39% των ασθενών με μεταστατικό μελάνομα συνεχίζει να λαμβάνει το ίδιο σχήμα θεραπείας το οποίο έπαιρναν οι ασθενείς την τελευταία δεκαετία με πάλι τα ίδια πενιχρά αποτελέσματα. Άρα κατέληξαν εκεί ότι αυτό που χρειαζόμαστε, και αυτό νομίζω ότι είναι κοινή συνισταμένη πάρα πολλών μελετών που έρχονται τα τελευταία χρόνια στα βιβλία, χρειαζόμαστε καινούργιες θεραπευτικές προσεγγίσεις. Το ίδιο υπόθηκε και σε μια μεταανάλυση τυχεοποιημένων κλινικών δοκιμών, η οποία συνέκρινε δακαρβαζίνη ως την τυπική θεραπεία μαζί με άλλες θεραπείες. Μικρή η διαφορά από τα switch στις θεραπείες εκεί, είτε δινόταν δακαρβαζίνη, είτε δινόταν δακαρβαζίνη και κάτι άλλο. Η διαφορά στην επιβίωση ήταν σχετικά μικρή, άρα και από εκεί αυτό που προκύπτει είναι η ανάγκη για αποτελεσματικότερες θεραπείες. Έχουμε
Ας ξεκινήσω με μία από αυτές, το Ipilimumab. Το Ipilimumab ήρθε στην αγορά, με μια στη φαρμακευτική αγορά, για να μην παρεξηγούμε, με μια κλινική μελέτη αρκετά καλή, όπου δόθηκε το Ipilimumab, το οποίο είναι ένα εμβόλιο, μαζί με ένα άλλο εμβόλιο ή με το τρίτο εμβόλιο του γλυκοπεπτιδίου μόνο του, και έδειξε ότι οι ασθενείς που λάμβαναν το σκεύασμα είχαν αυξημένη επιβίωση, 10,1 αντί για 6,1, και αν σας φαίνεται αυτό μικρή διαφορά, η αλήθεια είναι ότι είναι μια σημαντική διαφορά, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, και κρίθηκε ως σημαντική διαφορά σε αυτό, και μια διετή επιβίωση των ασθενών στο 23,5, με κάποιους ασθενείς να είναι ακόμα εν ζωή, όπως προχωράει η εξέλιξη της κλινικής δοκιμής. Φτάνει αυτό? Η αλήθεια είναι πως όχι, και ιδίως σε τέτοιες θεραπείες, οι οποίες έρχονται με ένα αυξημένο κόστος λόγω της αυξημένης και τεχνολογίας παραγωγής αυτών στην αγορά, αυτό το οποίο χρειάζεται να γίνει είναι να διαπιστωθεί όχι μόνο η κλινική αποτελεσματικότητα, αλλά και η οικονομική αποδοτικότητα των θεραπείων αυτών. Πώς? Εμείς λέμε μέσω της οικονομικής αξιολόγησης, δηλαδή μέσω της σύγκρισης του επιπλέον ωφέλους που προκύπτει από τη θεραπεία, σε όρους ποιοτικής επιβίωσης, σε όρους πλήρων ετών ζωής, σε όρους quality adjusted life years, ανά τα χρήματα τα οποία πρέπει να δαπανηθούν προκειμένου να αγοραστούν, συσσαγωγικά, αν θέλετε, αυτά τα επιπλέον έτη ζωής. Έχουμε τέτοια δεδομένα για το Ipilimumab, όπως θα δείτε και στη συνέχεια, και για τις άλλες θεραπείες. Έχουμε τέτοια δεδομένα. Κρίθηκε από το πιο σκληρό Ινστιτούτο στην Ευρώπη το Ipilimumab, και μετά από μια περιπέτεια, έχω την εντύπωση, η οποία εξελίχθηκε για την κρίση του, τελικά το NICE κατέληξε ότι πράγματι είναι cost-effective το φάρμακο, με ένα κόστος ανακερδισμένο κουόλι 40-55.000 λίρες αναλόγως των υποθέσεων. Παρένθεση. Για τους λίγο μειωμένους στα οικονομικά της υγείας, έχετε ακούσει ότι το όριο για την αποζημίωση μιας θεραπείας από το NICE είναι 30.000 λίρες ανακερδισμένο έτος ζωής. Γιατί αυτό εγκρίθηκε με 40-55. Νομίζω ότι αν διαβάσει κανείς την αναφορά, την έκθεση αποτελεσμάτων από το NICE, αυτά που έλαβαν, που ελήφθησαν υπόψη, είναι μάλλον το ότι είχε πολλά χρόνια να έρθει μια θεραπεία τουλάχιστον σε αυτή την νόσο, και νομίζω ότι λήφθηκε υπόψη και η νεωτερικότητα της προσέγγισης της θεραπείας αυτής σε αυτό το κομμάτι. Επίσης, να σας πω ότι όσον αφορά τα φάρμακα που έρχονται για καρκίνους, επειδή, και κυρίως για τις προχωρημένες μορφές της νόσου, επειδή τα περιθώρια αύξησης της επιβίωσης είναι σχετικά μικρά, συνήθως ο λόγος κόστους ανακόλλη πάνω ή κάτω από τον οποίο χορηγείται μια έγκριση είναι και λίγο πιο αυξημένος, και είναι κάπου εκεί. Και αντίστοιχες οδηγίες φυσικά δόθηκαν και από άλλους οργανισμούς, όπως βλέπετε εδώ, από διάφορες χώρες. Δεν είναι η μόνη θεραπεία. Υπάρχει άλλη μια καινοτομία στην αντιμετώπιση της νόσου, στους ανταγωνιστές του υποδοχεία BRAF. Εδώ έχουμε ήδη, που είναι περίπου το 60% των ασθενών που έχει αυτή την υποδοχεία, εδώ έχουμε ήδη μια θεραπεία η οποία έχει προχωρήσει εννοώ πλευράς εγκρίσεων ευρωπαϊκά, το Vemurafenib, που έχει μια κλινική δοκιμή με βελτιωμένη ανταπόκριση της δακαρβαζίνης και έχει πάρει ήδη θετική εισήγηση αποζημίωσης από το NICE, και μια θεραπεία η οποία έρχεται και ενδεχομένως και από άλλα συστήματα υγείας, τα οποία δεν τα έχω βάλει εδώ, και άλλη μια θεραπεία, το Dabrafenib, πάλι στην ίδια λογική, πάλι στη λογική της εξατομικευμένης, αν θέλετε, θεραπείας, εφόσον πριν δοθεί η θεραπεία πρέπει να εξεταστεί η ύπαρξη του υποδοχεία, άρα είναι προς την λογική της customized και εξατομικευμένης θεραπείας. Το Dabrafenib, που πάλι έρχεται με μια μελέτη, κλινική μελέτη που δείχνει βελτιωμένη επιβίωση. Εδώ όμως λείπουν τα στοιχεία σχετικά με την οικονομική αξιολόγηση, τουλάχιστον μέχρι την ώρα που είδα εγώ, δηλαδή μέχρι προχθές, για την οικονομική αξιολόγηση και την αποζημίωσή του από οργανισμούς αξιολόγησης τεχνολογίας υγείας. Και φυσικά και κάποιες άλλες θεραπείες, οι οποίες θα έρθουν τα επόμενα χρόνια, που είναι ακόμα πιο εξατομικευμένες. Θα κλείσω, δεν θα σας κουράσω άλλο με νούμερα, γιατί είναι πάρα πολλά. Για να σας πω ότι συζητήσαμε έναν τύπο καρκίνου ο οποίος είναι σημαντικός παράγοντας επιβάρυνσης του φορτίου νοσηρότητας, ιδιαίτερα όσον αφορά τα προχωρημένα του στάδια, που συνοδεύεται από δραματική μείωση στο προσδόκιμο επιβίωσης, και αυτό είναι το οποίο χτυπάει στο μάτι πιο πολύ, τουλάχιστον για κάποιον που ασχολείται με τα οικονομικά της υγείας, και φυσικά από υγειονομικές δαπάνες και δαπάνες κοινωνικής παραγωγικότητας. Είχαμε καιρό να δούμε μια θεραπεία εδώ, τουλάχιστον
τα τελευταία χρόνια που δινόταν τα καρβαζίνια από το 1970 πρακτικά και είναι καλό που έρχονται θεραπείες σε τόσο σπάνια και βαριά νοσήματα. Παρ' όλα αυτά, οι νέες εξελίξεις φαίνεται ότι έχουν τεκμηριωμένη αποτελεσματικότητα στα μέτρα της νόσου και βεβαίως τα μέχρι στιγμής αποτελέσματα που σας έδειξα για αρκετές από αυτές έχουν και δεδομένα οικονομικής αποτελεσματικότητας. Το θέμα είναι, θα μπορούμε να τα πληρώσουμε αυτά? Αυτό είναι ένα ζήτημα. Ενδεχομένως θα μπορούμε να τα πληρώσουμε εδώ, γιατί μιλάμε για λίγους ασθενείς. Μιλάμε για περίπου 60 ασθενείς. Αλλά γενικά θα πρέπει να έχουμε και μια μελέτη, αυτό που λέμε budget impact analysis, να δούμε τι θα μας κοστίσει, προκειμένου να δούμε αν θα μπορέσουμε να τα επεξέλθουμε. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ.